Παιδιά, πώς πάει? Καλά. Και σήμερα παίζουμε πάνω σε ένα map που κάνα download. Πρώτα απ' όλα, καλή σας μέρα. Και πάμε να παίξουμε. Είπα πάμε. Και αρχίζουμε λοιπόν τα βασικά. Ωραία, για κρεβάτι. Ρε, έχει λάγκα αυτός ο κόσμος. Πολύ ψηλά το έχει χτίσει. Κάτσε να βρούμε τίποτα να πούμε. Πύλη του Νεδέρ. Αυτό το map, παιδιά, αν θυμάμαι καλά, το έχω ξανακατεβάσει. Όμως επειδή τότε δεν είχα το Bzen, αυτό εδώ το πραγματάκι, δεν μπορούσα να κάνω record videos. Οπότε, ωραία. Πού είναι αυτή η σπηλιά που είχα δει τις προάλλες? Όχι αλήθεια, παιδιά, που είναι? Έχω ψάξει όλο το νησί. Φάση έχει, ας πούμε, τώρα να το έχει αλλάξει το map και να μην έχει τη σπηλιά, ξέρω εγώ. Όμως ρε παιδιά. Α, νάτι. Ωραία, έχει λάπης λαζούλη, έχει πολύ coal. Έχει redstone. Και δεν ξέρω, μπορεί να έχει διαμάντια. Ένα, μήπως έχει δύο. Ρε δύο πάνω έχει. Όχι, αυτό το είχα δει. Ωραία, λοιπόν πάμε να κόψουμε ξύλο. Όμως παιδιά, αυτό ας πούμε θα το πάω στα 10 λεπτά το βίντεο. Για αρχή να έχουμε λίγο φαΐ. Μ' αρέσει που ας πούμε βγάζει πάρα πολλά το καρπούζι. Όχι, δεν θέλω να πω στον έδρα ακόμα. Τι ξύλο να κάνω? Θα πάρω για τώρα αυτό. Α, και στο εξής, ακόμα έχω αυτό επειδή με βολεύει. Ωραία. Ωραία. Βασικά να το κάνουμε έτσι. Γιατί τώρα δεν παίζω και με φίλους, επειδή δεν έχω κανέναν που μπορεί να έρθει. Στο κόψαμε λίγο ξύλο. Να το κάνουμε wood. Να κάνουμε ένα crafting table. Εσείς πηγαίνετε πάνω. Ωραία. Λοιπόν, εδώ θα γίνει το base. Οπότε εκεί θα μπει το crafting table. Να κάνω λίγα sticks. Μετά ένα ωραίο pickaxe. Και είμαστε έτοιμοι. Οπότε τώρα να πάρω λίγο cobblestone. Γιατί και αυτός ο κόσμος είναι μικρός και πρέπει να χτίσουμε ένα σπίτι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, οκτώ. Οπότε θα κάνουμε πρώτα έναν φούρνο. Μετά ένα stone pickaxe.
Ωραία. Ωραία, από κάτω. Βασικά πρέπει να σπάσω αυτό για να μπω μέσα. Ωραία. Και μόλις πάρουμε 4 diamonds, δηλαδή μόλις βρούμε iron, μπορούμε να τελειώσουμε τη σειρά. Τώρα με κοροϊδεύει. Καλά, τόσο λίγο έκανε. Κοίτα ρε που δεν θα μπορώ να παίξω. Ωραία, έχει κι άλλο διαμάντα εκεί. Να καλύψουμε λίγο τις τρύπες. Μην πέσουμε καμιά ώρα κάτω και δεν μπορούμε να έρθουμε πίσω. Κι άλλο διαμάντι. Να δούμε όμως αυτό πως θα το πάρουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Είμαι ηλίθιος, έτσι. Ρε, δεν παίζει. Τα πράγματα μου τα κράτησε, δεν τα κράτησε. Εντάξει, τουλάχιστον κράτησε αυτό εδώ. Όμως θέλω να δω κάτι. Είναι ας πούμε απλά το void ή είναι γη? Α, όχι, είναι το void. Λοιπόν, παιδιά, αφού χάσαμε όλα τα πράγματά μας και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα γι' αυτό, κάπου εδώ θα τελειώσω το επεισόδιο και θα σας δω την άλλη φορά. Γεια σας!